Καλησπέρα. Ονομάζομαι Λαζαρίδου Σοφία και σήμερα μαζί θα ασχοληθούμε με τις ενότητες 7.4, 7.5 και 7.6 του 7ου κεφαλαίου του σχολικού βιβλίου. Ας ξεκινήσουμε. Στην ενότητα 7.4 θα ασχοληθούμε με τις μεταβλητές. Οι μεταβλητές είναι ήδη γνωστές και από άλλα μαθήματα και επίσης έχουν ξανααναφερθεί στο δεύτερο κεφάλαιο αυτού του βιβλίου. Άρα μπορούμε να πούμε ότι οι μεταβλητές είναι ονόματα των οποίων η τιμή μπορεί να αλλάξει κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης του προγράμματος. Δηλαδή, μπορεί να αυξηθεί, να μειωθεί ή και να αλλάξει όνομα κατά τη διάρκεια του προγράμματος. Οι μεταβλητές αντιστοιχούνται από το μεταγλωτιστή σε μια συγκεκριμένη θέση μνήμης του υπολογιστή. Η τιμή αυτής της θέσης μνήμης είναι η τιμή της μεταβλητής. Όπως είναι γνωστό, οι μεταβλητές μπορούν να διακριθούν σε 4 απλές κατηγορίες. Τις ακέραιες, τις πραγματικές, τους χαρακτήρες και τις λογικές. Ακέραιες θεωρούνται το 1, το -100 και άλλα. Πραγματικές θεωρείται το 1,25, το -9,28 κτλ. Χαρακτήρες. Οι χαρακτήρες μπορούν να περιέχουν οτιδήποτε θέλουν από αλφα-αριθμητικούς τελεστές, φτάνει μόνο να βρίσκονται μέσα σε τα διπλά εισαγωγικά. Και τέλος, οι λογικές είναι μόνο 2, το αληθής και το ψευδής, το οποίο γράφεται με κεφαλαία. Άρα, ο τύπος δεδομένων της μεταβλητής δεν μπορεί να αλλάξει κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης του προγράμματος, δηλαδή πάντα μένει σταθερός. Δεν μπορεί να μεταβληθεί και ούτε να γίνει από ακέραια πραγματικός. Άρα, οι μεταβλητές δηλώνονται στο τμήμα δηλώσεων μεταβλητών του προγράμματος. Για τη σύνθεση των ονομάτων μιας μεταβλητής ακολουθούνται οι κανόνες δημιουργίας των ονομάτων της γλώσσας. Αυτοί οι κανόνες είναι ότι χρησιμοποιούνται γράμματα ελληνικού και λατινικού αλφαβήτου, πεζά και κεφαλαία, τα 10 ψηφία από το 0 έως το 9 και το χαρακτήρα της κάτω παύλα, έτσι ώστε να αντικαταστήσει το κενό το οποίο γράφουμε εμείς στο χαρτί. Για παράδειγμα, η δήλωση των μεταβλητών γίνεται ως εξής. Μεταβλητές, πραγματικές, άνω κάτω τελεία, ευανδόν, κόμμα, α. Ακέραιες, άνω κάτω τελεία, τιμή, κόμμα, νη. Χαρακτήρες, άνω κάτω τελεία, όνομα. Λογικές, άνω κάτω τελεία, έλεγχος. Τα ονόματα των μεταβλητών πρέπει να είναι τέτοια που να υποδηλώνουν τη χρήση τους. Δεν μπορούν να είναι άσχετα με το θέμα του προγράμματος. Και φτάνουμε στην ενότητα 7.5, που είναι οι αριθμητικοί τελεστές. Οι αριθμητικοί τελεστές, τους 5 τους γνωρίζουμε σίγουρα από τα μαθηματικά, που είναι το συν, το μείον, το επί, το διά και ύψος στη δύναμη. Το συν δηλώνει την πρόσθεση, το μείον την αφαίρεση. Το αστεράκι που το χρησιμοποιούμε στον υπολογιστή είναι το επί, που είναι ο πολλαπλασιασμός. Η παύλα είναι, η πλαγιαστή παύλα βασικά, είναι η διαίρεση και η ύψος σε δύναμη. Αυτό που δεν γνωρίζουμε σίγουρα στα μαθηματικά είναι το div, που είναι το πηλίκο ακέραιας διαίρεσης, και το mode, που είναι το υπόλοιπο της ακέραιας διαίρεσης. Και τέλος, φτάνουμε στην ενότητα 7.6, που είναι οι συναρτήσεις. Οι συναρτήσεις είναι γνωστές ακόμα και από τα μαθηματικά. Το ημίτονο, το συνημίτονο, η εφαπτωμένη, ο φυσικός λογάριθμος, η εκθετική, η ρίζα, το ακέραιο μέρος και η απόλυτη τιμή. Το ημίτονο γράφεται ημ παρένθεση χ, το συνημίτονο γράφεται συν παρένθεση χ, η εφαπτωμένη f παρένθεση χ, ο λογάριθμος ο φυσικός log και παρένθεση χ, η εκθετική κεφαλαίο σε παρένθεση το χ, η ρίζα η τετραγωνική είναι ταφ κάτω παύλα ρο παρένθεση χ, το ακέραιο μέρος παίρνουμε τα δύο αρχικά
που είναι το α κάτω παύλα μ σε παρένθεση χ και η απόλυτη τιμή που είναι το α ταφ σε παρένθεση χ. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Ελπίζω να έγινα κατανοητή.